Είστε έτοιμοι! Ο Κωνσταντίνος Εμμανουήλ παρέμεινε ξανά. Δεν ξέρω πώς είναι ο Κωνσταντίνος στη συμβίωσή του, έχω μια ιδέα. Εγώ πάλι στα αρχίδια μου. Ελπίζω να μην... Τι να πω, ελπίζω να βγουν τα παιδιά ψεύτες πραγματικά, γιατί θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Πρόβλημα! Πρόβλημα! Δεν γαμηθείτε! Είπα να ξεφύγω, πήρα αεροπλάνο για να φύγω. Σταμάτα! Στην καρδιά μου να μονάζω, μήπως λίγο ησυχάσω. Είχα ένα βλήτο. Μιλούσε για άλλο. Θα παρτάρουμε. Αχ, Θεέ μου. Οργή από τα τσίγκια, μάγκες. Άντε καλέ, σιγά. Ήρθε η ώρα μετά από 113 μέρες να κάνω μπάνιο, να φύγει πλησιάκι η οργή από τα τσίγκια από πάνω μου. Γιατί, τι? Νιώθω πάρα πολύ ευτυχισμένος που θα φύγει η μάκα. Προσοχή ρε μαλάκα! Δεν μου σκοβρωμάω, μου σκοβολάω τώρα. Πω δεν υπάρχει παιδιά. Είχα να κάνω μπάνιο 113 μέρες. Νιώθω τόσο ελαφρώς και τόσο ωραία αυτή τη στιγμή με τον εαυτό μου. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι το επίπεδο αυτή τη στιγμή θα μπορούσε να είναι πολύ καλύτερο. Sound κάτσει καλά να πούμε.